Λοιπόν, η γέμιση είναι έτοιμη. Έχουμε βάλει τα τυράκια μέσα, έχουμε βάλει τα μυρωδικά, αλάτι, πιπέρι, σπανάκι που είχαμε βάλει, μανιτάρια. Ας πούμε ότι ένας είναι αλλεργικός στο μανιτάρι. Τι θα μπορούσαμε άλλο να βάλουμε μέσα στη σπανακοτηρόπιτα? Οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Πιπεριά φλωρίνης ίσως, σπαράγγια. Αλλά και μόνο το σπανάκι κάνει. Καλά, αλλά αυτό είναι σπανακόπιτα. Ναι. Δεν ξέρουμε. Ναι. Λέω κάτι άλλο που θα μπορούσαμε να βάλουμε μέσα. Κάποιο τυρί της προτίμησής μας διαφορετικό. Όχι, τα τυριά είναι μια χαρά. Σε λαχανικά. Τι άλλο αν βγάζαμε το μανιτάρι θα του βάζαμε? Τώρα. Καλά, θα μου το πεις την άλλη φορά. Για να βάλουμε τη γέμιση. Βάζουμε τη γέμιση. Στο Ελένη 1, στείλτε μας mail, διότι αύριο κληρώνω τους 2 τυχερούς που παίρνουν το τέρι τους και πάνε Ζάπιο. Τρώνε στην Έγκλη και πίνουνε μαζί. Και φεύγουνε πολύ ευτυχισμένοι. Ελένη 1, λοιπόν, papaki.alphatv.gr. Λοιπόν, τη στρώσαμε. Τη γέμιση και τώρα πρέπει συνεχίζουμε. Να το κλείσουμε. Είναι άλλα 2 λεπτάκια αυτή η διαδικασία. Παίρνουμε το φύλλο, το απλώνουμε. 1. Ελάχιστο λαδάκι. Το επόμενο φύλλο. Έχουμε κάνει και την κουζίνα χάλια. Είπαμε, όταν ανοίγουμε φύλλο έτσι είναι. Η κουζίνα τώρα. Λοιπόν, εδώ το επόμενο φύλλο. Λίγο λαδάκι. Και κλείνουμε. Και κλείνουμε. Τώρα να σας δείξω μόνο πώς θα την κλείσουμε την πίτα. Τι, θα βάλεις κι άλλο φύλλο? Ναι, 3 πάνω, 3 κάτω. Μάλιστα. 3 πάνω, 3 κάτω. Τέλος. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε ένα ψαλιδάκι, συγγνώμη. Εδώ έχουμε ψαλίδι και κόβουμε το πολύ το φύλλο. Αυτό είναι. 2 λεπτάκια ακόμα. Θα την ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε 175. Ωραία. Γύρω στα 45 με 50 λεπτά αναλόγως στο φούρνο. Πού βάζουμε, πάνω κάτω? Ναι, πάνω κάτω. Όλες τις πίτες πάνε κάπως έτσι. Ωραία, για ρίξε τώρα το ένομα. Ναι, τώρα, μισό λεπτό, θα αφαιρέσουμε αυτά εδώ. Αυτά εδώ είναι. Και με αυτά δεν μπορούμε να τα δουλέψουμε. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε και τα κάτω φύλλα και τα πάνω και τα διπλώνουμε. Τα στριφογυρνάμε με λίγα λόγια. Και τσουρου, έγιναν τα ψάκι μας. Μπράβο ρε Χρυσόστομε. Ωραία. Πάντα τέτοια Χρυσόστομε. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, δεν χανόμαστε εμείς. Έγινε. Καλή... Έτσι, να σε βρω ζωηρούλη, Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, έβαλα και τα κραγιόν μου. Εντάξει. Πάω στον Τάσο μετά από τόσο καιρό. Τι, να έχει κλέψει η άλλη τις εντυπώσεις και εγώ τίποτα, που τόση ώρα του ζουζουνίζει δίπλα του? Όχι. Δεν το δέχομαι. Καλέ μου Τάσο. Καλώς σας βρίσκω. Είσαι πιο ωραίος από την τελευταία φορά, ρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι πιο στεγνός ακόμα.